Τζιτζι, είναι ανόητο. Για πόσο θα το συνεχίσεις? Τσακωνόμαστε μεταξύ μας εδώ και χρόνια. Τσακωνόμαστε, αλήθεια. Για να δούμε. Σε νίκησα 300 φορές και εσύ μόνο καμία. Άρα δεν είναι τσακωμός. Όλο σε νικάει δηλαδή. Τέρμα. Θα πάμε στο ξεπούλημα και εκεί θα την κάνω σκόνη. Μα αφού έχεις οικογενειακή υποχρέωση. Θα το κανονίσω με τους γονείς μου. Σίγουρα θα δείξουν κατανόηση. Όχι, αλλά είμαι πολύ πονηρή. Αγάπη μου, αγάπη μου. Άκου, θέλω την υποστήριξή σου σε κάτι. Είπα στην Άλεξ να μην χάσει το μάθημα μαγείας για να πάει σε κάποιο ξεπούλημα την Πέμπτη. Εντάξει. Στάσου, εννοείς το δεκάλεπτο ξεπούλημα? Ναι, αυτό εννοεί. Καλά που μου το θύμισες, το είχα ξεχάσει. Αν κατάλαβα καλά, δεν θα με υποστηρίξεις. Τι λες τώρα, οπωσδήποτε. Ποιος απαγορεύεται να πάει? Η Άλεξ. Εντάξει. Μαγικό ταχυδρομείο. Ω, τα μαγικά νέα. Για να δούμε αν δημοσίευσαν το γράμμα μου. Ελπίζω να είναι τα γράμματα αυτών που ήδη έχουν συνδρομή. Το ραβδί μου δεν ήρθε ακόμα. Τι κρίμα. Αν είχα το μαγικό μου ραβδί δεν θα χρειαζόταν να μάθω τα ξόρια. Μαξ, έτσι κι αλλιώς πρέπει να ξέρεις τα ξόρκια. Κοίτα, αν σου πάρω ποδήλατο, δεν σημαίνει ότι ξέρεις ποδήλατο. Φοβερό, θα μου πάρεις ποδήλατο. Κοίτα, ξέρω πολύ καλά ότι θέλεις το πρώτο σου μαγικό ραβδί. Αλλά μέχρι να έρθει, τι λες γι' αυτό που είναι από γλυκόριζα? Ναι, θα αισθάνομαι λες και το πέτυχα στα γαριδάκια. Έλα τώρα, είναι ένα συλλεκτικό και σπάνιο μαγικό ραβδάκι. Δεν τα φτιάχνουν πια αυτά. Είναι λογικό. Κοίτα, αν είναι να μην το θέλεις, τότε δεν πρόκειται να στο δώσω. Έχει μεγάλη συναισθηματική αξία. Αυτό είναι το ραβδί με το οποίο έδιωξα τους καλικάντζαρους από το υπόγειο όταν ήμουν μικρός. Και είναι τέλειο για να ξύνεις την πλάτη σου. Καλό. Είναι λίγο παλιό, αλλά... Αλλά το έχω περάσει με μαυροβερνίκι νυχιών. Αυτό το ραβδί κουβαλά τόσες αναμνήσεις. Και τόσες ιστορίες που βαρέθηκα να ακούω. Αυτή το είπε, όχι εμείς. Πώς σου φαίνομαι? Γιατί? Γιατί θα διπλασιάσω τον εαυτό μου και αν είμαι άσχημη, δεν θέλω να είμαι διπλά άσχημη. Μα τι είναι αυτά που λες τώρα? Θέλω να κατατροπώσω την Τζίτζι και χρειάζομαι 2 εαυτούς για να το κάνω αυτό. Εγκέμπονους διπλάσιους! Πολύ καλό αυτό! Θα διπλασιαστώ κι εγώ για να με κλωτσίσω στον πισινό μου. Και γιατί να το κάνεις αυτό? Γιατί θέλω να δω πώς είναι, αλλά θέλω να μου το κάνει κάποιος που εμπιστεύομαι. Καλησπέρα, Άλεξ. Γεια σου, Άλεξ. Θα μπλέξετε άσχημα και οι δύο. Μαξ, βοήθησέ με να ετοιμαστώ για να φαίνεται πως είμαι εδώ για να φύγω. Πω, πέτυχε τέλεια, είμαι κούκλα. Σκεφτόμουν το κουνέλι σου που γάβγιζε. Ναι, λογικό. Αυτό ακούω κάθε φορά που μου μιλάς. Κακό κορίτσι, μη γαβγίζεις, πάψε. Ναι, είναι σίγουρο ότι τίποτα δεν θα πάει στραβά. Μην ανησυχείς, αφού έχω θυμώσει με τον μπαμπά, είναι λογικό να σωπαίνω και να μην του μιλάω. Ναι, μα για πόση ώρα? Θα κρατήσει όσο το δεκάλεπτο ξεπούλημα, συν το πηγενέλα, κάτι που δεν είναι πρόβλημα. Το ρεκόρ μου στη Μούγκα είναι 4 μέρες. Εμπρός. Άλεξ, θα έρθεις επιτέλους ή όχι? Οι πόρτες θα ανοίξουν όπου να είναι και η Τζίτζι είναι ήδη μπροστά. Πώς βρέθηκε μπροστά? Δεν ξέρω, αλλά λέει σε όλους ότι ψωνίζεις από τα παιδικά. Και εγώ της είπα ότι δεν έχει σημασία γιατί κάποια παιδικά είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουν πάνω και ηλιοτρόπια και ουράνια τόξα. Έρχομαι αμέσως. Στάσου, δεν πιστεύω να φοράς παιδικά, Όχι. Αλήθεια νομίζεις ότι ο μπαμπάς θα ξεγελαστεί από αυτό το πράγμα με το ηλίθιο βλέμμα που δεν θα προσέχει καθόλου στο μάθημα? Έχεις δίκιο, θα ξεγελαστεί. Τι θα γίνει αν ο μπαμπάς σου ζητήσει να κάνεις κάτι? Δεν ξέρω, κάλυψέ με. Και γιατί να σε καλύψω? Γιατί θα σου πάρω καινούρια αθλητικά. Έκλεισε. Μπράβο σου, φεύγω και οι γονείς μας να μην μάθουν τίποτα απολύτως, εντάξει? 35 φοράω. Πουλήθηκες για ένα ζευγάρι παπούτσια. Προφανώς.
Μα εκείνη την πάτησε. Θα μου πάρει παπούτσια για να μην κάνω τίποτα. Τι θα κάνεις άμα πέσει και εσύ πρέπει να τη δικαιολογήσεις? Αυτό δεν θα συμβεί ποτέ. Έχεις δίκιο, δεν θα συμβεί ποτέ. Γεια σου, Χάρπερ. Γεια, μαμά της Άλεξ. Ω Θεέ μου, η μαμά της Άλεξ. Το ξέρω ότι εδώ δεν είναι για μεγάλους, αλλά αφού δεν θα έρθει η Άλεξ, ήρθα να της αγοράσω εγώ κάτι. Α, ναι, θα έχει πλάκα. Και είναι ευκαιρία να κάνουμε και λίγη παρέα, εσύ και εγώ, έτσι. Cool.